Γεια σας σε όλους, κύριε Πρόεδρε του Τμήματος, κύριοι καθηγητές, κύριε παιδιά, μελλοντικοί συνάδελφοι, Οργανωτική Επιτροπή, είστε καλά? Εύχομαι πολλές ευχές για αυτό το συνέδριο, το δεύτερο. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι για την υπόλοιπη πορεία της ζωής σας. Μέσα και από αυτό διαμορφώνονται κάποιες σκέψεις, ιδέες, προτάσεις, ερωτήσεις, και οι οποίες θα χρησιμοποιήσουν πάρα πολύ. Ελπίζω να δώσω το στίγμα στο θέμα το οποίο έχω ετοιμάσει, λίγο επιγραμματικά, αλλά μάλλον ουσιαστικά. Ευχαριστώ. Απλώς για την ιστορία, σε ενημερώνω, είμαι 30 χρόνια φαρμακείο, με δικό μου φαρμακείο, και 4 χρόνια φαρμακοϊπάλληλος. Επίσης έχω εργαστεί και 5 χρόνια ως ιατρικός επισκέπτης στο εξωτερικό. Απλώς για να ξέρετε ποια είναι η πορεία μου μέχρι τώρα. Λοιπόν, ένας φοιτητής που σπουδάζει και πρόκειται να πάρει ένα πτυχίο, πρέπει να του δώσουν κάποια γνώση, να πάρει κάποια γνώση στο πανεπιστήμιο. Η γνώση αυτή έχει σχέση με τη σύνθεση, τις ιδιότητες, τις επιδράσεις και τη χρήση των φαρμακευτικών και χημικών παρασκευασμάτων. Με σκοπό αυτός ο μελλοντικός πτυχιούχος φαρμακοποιός να παρέχει με ασφάλεια το φάρμακο και να πληροφορεί τους ασθενείς, γιατρούς, νοσηλευτικό προσωπικό και γενικά τους επαγγελματίες υγείας. Εάν τώρα κάνουμε μία ανάλυση, αυτά τα οποία μαθαίνει, έχει μάθει, μπορούμε να βρούμε ποιος θα είναι ο προορισμός, οι μελλοντικές θέσεις εργασίας που θα πρέπει να αναζητήσει. Σύνθεση. Εργασία στη βιομηχανία. Ιδιότητες επιδράσεις, χρήση φαρμάκων, φαρμακοποιός σε φαρμακείο, κλινικός φαρμακοποιός. Χρήση παραφαρμακευτικών ουσιών και χημικών παρασκευασμάτων, εργαζόμενος επίσης στη βιομηχανία, εργαζόμενος ως ιατρικός επισκέπτης. Να ξέρετε πάντα, το λέει και η σχετική νομοθεσία, ότι το φάρμακο διακινείται για χειρός φαρμακοποιού. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τελικά έχουμε 2 κατευθύνσεις. Δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Δημόσιο. Εδώ έγινε μια έρευνα το 2012 από το Πανεπιστήμιο Πειραιά, τον καθηγητή Τ. Κατσανέβα, σχετικά με τη ζήτηση και προσφορά επαγγελμάτων. Η κρίση τότε είχε αρχίσει. Σχετικά όμως η έρευνα αυτή τι λέει? Ότι για τον κλάδο της χημείας και συγγενείς κλάδους θα έχουμε δυσμενείς προοπτικές για τους φαρμακοποιούς βιολόγους. Όμως αυτοί στην περίοδο επόμενη θα βρούνε διέξοδο ως ιατρικός επισκέπτης. Ένα μέρος είναι ο λόγος είναι ότι πρόκειται να κυκλοφορήσουν τα καινούργια φάρμακα. Μια άλλη έρευνα του Υπουργείου Παιδείας, του ΕΟΠΕΧ, το 2013, σχετικά με τους ερχόμενους επαγγελματικούς τομείς με προοπτική μεγαλύτερης απασχόλησης για τα επόμενα χρόνια, αναφέρει ότι είναι η παραγωγή γενοσύμων. Ιατρικός τουρισμός, φροντίδα για τρίτη ηλικία, χρόνιους ασθενείς. Γενώσιμα. Γιατί γενώσιμα? Μέχρι πριν 4-5 χρόνια η κατανάλωση γενοσύμων ήταν κάτω από το 10. Αυτή τη στιγμή έχει φτάσει λίγο πάνω από το 20. Τα μνημόνια, η Τρόικα πιέζει για να φτάσει αμέσως 1-2 χρόνια στο 60%. Άρα καταλαβαίνετε, όταν μιλάμε για παραγωγή γενοσύμων, και τι ποσότητα. Όταν μέχρι τώρα τα εισαγόμενα αυτή τη στιγμή είναι γύρω στο 70, ενώ το 90 τα εισαγόμενα ήταν μόνο 20%, τα υπόλοιπα παραγόμενα. Άρα καταλαβαίνετε ποιες θέσεις εργασίας θα δημιουργηθούν εφόσον παραχτούν αυτά τα γενώσιμα στη χώρα μας, όπου η χώρα μας πραγματικά έχει την υποδομή για να κάνει παραγωγή. Απασχόληση λοιπόν στο δημόσιο. Στο δημόσιο έχουμε πολλούς τομείς. Δημόσιες υπηρεσίες. Κεντρικές και περιφερειακές υπηρεσίες υγείας. ΕΟΦ, τμήμα ναρκωτικών, ελεκτές, φαρμακείο. Πρόσφατα έγινε μια προκήρυξη, το Νοέμβριο που πέρασε, έγινε προκήρυξη για θέσεις ΕΟΦ, φαρμακεία νοσοκομείου, όπου βγήκαν τα αποτελέσματα προημερών και επρογγίστηκαν
κάποιοι φαρμακοποιοί και τον ΕΟΠΗ. Ασφαλιστικά ταμεία. Πριν την κρίση, τα ταμεία ήταν πάρα πολλά. Και σε κάθε ταμείο, πέραν του κεντρικού ταμείου της διεύθυνσης στην Αθήνα, στις μεγάλες πόλεις όπως στην πόλη μας εδώ, υπήρχαν υποδιευθύνσεις των ταμείων. Σε κάθε ένα από αυτά τα ταμεία υπήρχαν φαρμακοποιοί. Μιλάμε για μεγάλο αριθμό. Μετά την ενοποίηση των ταμείων και έγινε ΕΟΠΗ, πλέον, αυτές τις θέσεις, ένα μεγάλο μέρος θέσεων χάθηκαν. Και λόγω του ότι μετά σταμάτησε η πρόληψη στο δημόσιο. Φαρμακεία κρατικών νοσοκομείων. Εδώ έχουμε. Μέχρι τώρα ξέρουμε και γνωρίζουμε το φαρμακοποιό του φαρμακείου του νοσοκομείου. Η συνομοθεσία προβλέπεται και ο κλινικός φαρμακοποιός στο θάλαμο του νοσοκομείου. Αυτή είναι νέα απασχόληση. Η νομοθεσία το προβλέπει. Δεν έχει γίνει διαχωρισμός ακόμη. Υπάρχει επόμενη ομιλία σχετικά με την σπουδαιότητα του κλινικού φαρμακοποιού. Διότι επιβάλλεται να υπάρχει κλινικός φαρμακοποιός γιατί παρέχει καλύτερη ασφάλεια στη χρήση, στις αλληλεπιδράσεις φαρμάκων διάθεσης στο νοσοκομείο. Κέντρα υγείας. Αυτή τη στιγμή γίνεται μια καινούργια δομή στην υγεία, στην πρωτοβάθμια περίθαλψη και πρόκειται να γίνουν κέντρα υγείας. Ειδικά για την πόλη μας έχουν προγραμματιστεί να γίνουν 5, όπου στο καθένα θα αντιστοιχεί σε επίσημη βάση 35 με 40.000 κατοίκους. Σε ένα τέτοια υποδομή, το οποίο αυτή θα λειτουργεί σαν προθάλαμο νοσοκομείου, άρα τα απλά περιστατικά θα αντιμετωπίζονται εδώ, θα έχουμε γύρω στους 15 το λιγότερο ιατρούς, 7-8 νοσηλευτές, συν προσωπικό, βοηθητικό. Εδώ οπωσδήποτε θα γίνεται κάποια μορφή διακίνησης φαρμάκων ή και άλλων παραφαρμακευτικών. Εδώ θα υπάρχει οπωσδήποτε και κάποιο γραφείο ενημέρωση των ασθενών, π.χ. στα ναρκωτικά. Δεν μπορεί να μην λείψει ένας φαρμακοποιός από μια τέτοια υποδομή. Είναι δικό μας θέμα να πιέσουμε των συλλόγων, των πανεπιστημίων, των σχολών και άρα εδώ μιλάμε για καινούργια θέση απασχόλησης. Άλλες θέσεις. Φαρμακευτική έρευνα και κρατικά κέντρα. Υπάρχουν τα οποία απασχολούνται συνάδελφοι φαρμακοποιοί. Δημόκριτος, Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, Εθνικό Ινστιτούτο Παστέρ. Ερευνητικά κέντρα. Κάποια μεγάλα νοσοκομεία έχουν ερευνητικά κέντρα. Ευαγγελισμός, Αγιοσάββας, Αγένιο κλπ. Ανώτερες σχολές. Ιατρική. Στην ιατρική έχουμε επίσης απασχολούνται φαρμακοποιοί. Μικροβιολογία, υγιεινή, φυσιολογία, ιστιολογία, ιστιοχημία κλπ. Εκπαίδευση. Κάποιοι μπορεί να θέλουν να κάνουν καριέρα πανεπιστημίου. Μπορούν να το κάνουν. Με κάποιες προϋποθέσεις. Ένοπλες δυνάμεις. Κυρίως οι ένοπλες δυνάμεις, οι στρατιωτικοί φαρμακοποιοί προέρχονται από τη φαρμακευτική στρατιωτική σχολή. Υπάρχουν πολλές φορές ότι ζητούν και παίρνουν και φαρμακοποιούς που δεν έχουν τελειώσει τη φαρμακευτική σχολή. Σε αυτή τη φάση μπορεί να δουλέψει ένας συνάδελφος. Απασχόληση στο ιδιωτικό τομέα. Εδώ έχουμε ιδιωτικό φαρμακείο, υπάλληλος στο ιδιωτικό φαρμακείο. Η ίδρυση φαρμακείου είναι ο στόχος όλων μας. Όπως και εμένα, όταν ξεκίνησα, λέω κάποια στιγμή θα κάνω. Φυσικά το έκανα 5-6 χρόνια μετά από όταν τελείωσα τις σπουδές. Άρα υπάρχει ένας προορισμός. Το φαρμακείο όμως, το σήμερα φαρμακείο δεν είναι αυτό που ξέραμε πριν το 2010. Μέχρι το 2010 υπήρχε ένα φαρμακείο ανθυρό, με τζίρους καλούς, ένα καλό εισόδημα και το οποίο μάλλον φανήκαμε λίγο ανίκανοι εμείς οι ίδιοι να διατηρήσουμε. Τι έγινε μια έρευνα που κυκλοφόρησε προ 2 μηνών. Αντιδημοσιογράφο υγείας κυρία Βάσο Καλυβιώτη αναφέρει από τα στατιστικά του 2015 στο γέμι των επιχειρήσεων καταγραφή των επιλητηρίων, τα 10 πρώτα επαγγέλματα για το 2015 που άνοιξαν, το τρίτο είναι τα φαρμακεία. Το έκτο είναι τα καλλιτικά. Στα φαρμακεία βάζουμε με έναν τόνο, αστερίσκο. Γιατί μέχρι τώρα τα φαρμακεία δεν ήταν υποχρεωμένα να καταγραφούν στο γέμι των επιμελητηρίων. Πιθανόν η καταγραφή που έγινε εθελοντική βάση και όχι την υποχρέωση
η καταγραφή που έγινε εγγραφή σαν ένα επιχείρηση. Άρα εδώ βάζουμε ένα ερωτηματικό. Αν είναι σωστό αυτό το στατιστικό. Για τα καλλιτικά όμως μας ενδιαφέρει και το κρατάμε. Άλλη έρευνα της EMS, η οποία είναι στα φαρμακεία και κάνει έρευνα σχετικά με τις πωλήσεις φαρμάκων και παραφαρμακευτικών. Εδώ τι λέει. Αυξήθηκε ο τζίρος των φαρμακείων και ειδικά στα μισηφά καλλιτικά παραφαρμακευτικά. Στα μισηφά γιατί πολλές φαρμακευτικές εταιρείες προτιμάνε κάποια φάρμακα να περάσουν στην κατηγορία των μισηφά, έτσι να μπορέσει να κάνει καλύτερη διακίνηση, κάποια στιγμή να έχει ελεύθερη τιμή, να μπορεί να το διαφημίζει. Εδώ οπωσδήποτε είχαμε αύξηση. Στα καλλιτικά επίσης είχαμε αύξηση. Όπως ανέφερα πριν στην προηγούμενη διαφάνεια, τα καλλιτικά στην 6η θέση. Άρα εδώ η έρευνα είναι σωστή. Όμως στην κρίση πολλές φορές ακούγεται αυτή η φράση, στην κρίση γεννούνται και ευκαιρίες. Πραγματικά, για να ανοίξει ένα καινούριο συνάλλαγμα σε ένα φαρμακείο, χρειάζονται λιγότερα χρήματα. Γιατί? Η πτώση τιμών στα φάρμακα. Πριν το 10, ένα φάρμακο το οποίο έκανε 100 ευρώ, σήμερα στοιχίζει 30 με 35 το πολύ. Άρα καταλαβαίνετε, αν μιλάμε για ίδρυση φαρμακείου, για φάρμακα, το στόκ, το πρώτο που θα βάλει, και ήθελε 50-60 χιλιάδες ευρώ, σήμερα δεν θα ξεπερνάει τις 30. Κεφάλαιο κίνησης. Αν πριν ήθελε επίσης 50-60 χιλιάδες για κεφάλαιο κίνησης, σήμερα θέλει παραπάνω 20 με 25 με 30. Άρα έχουμε πλέον, μιλάμε για άλλα κόστη. Εργαζόμενος αντιπροσωπείες φαρμακευτικών εταιριών εξωτερικού, εσωτερικού. Γιατί εξωτερικού? Γιατί πολλές εταιρείες κάνουν εισαγόμενα τα φάρμακα. Οι ελληνικές εταιρείες που παράγουν, άρα ιατρικός επισκέπτης, επιστημονικός συνεργάτης. Η ιατρικός επισκέπτης που σας ανέφερα που έχω κάνει 5 χρόνια είναι ένα πάρα πολύ καλό. Καλή εμπειρία και όποιος μπορεί εγώ θα προτιμούσα, θα πρότεινα να το κάνει. Και συνεργάτης, και εδώ πολλές φορές έχουμε και εμπορικό τμήμα στις εταιρείες αυτές τις φαρμακευτικές, όπου επισκέπτονται τα φαρμακεία για να παίρνουν παραγγελίες για φάρμακα. Άρα έχουμε πέραν του ιατρικού επισκέπτη, επιστημονικό συνεργάτη, ενημέρωση στους γιατρούς και αυτοί οι οποίοι βγαίνουν μόνο στα φαρμακεία για παραγγελίες. Ιδιωτικά φαρμακεία. Νοσοκομεία. Στα νοσοκομεία αυτά προβλέπεται την νομοθεσία ότι θα πρέπει να υπάρχει. Υπάρχει φαρμακείο, αλλά θα πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε να έχει προτιευτεί πτωχιούχος φαρμακοποιός. Ιδιωτικές φαρμακοποθήκες. Ο νόμος προβλέπει οπωσδήποτε πτυχιούχο φαρμακοποιό για να λειτουργήσει η αποθήκη. Φαρμακευτική βιομηχανία. Εδώ έχουμε μεγάλο αριθμό εργαζομένων. Ο τομέας όμως της φαρμακευτικής έρευνας, ο οποίος θα μπορούσε να έχει αυξηθεί, να ήταν αυξημένο στην Ελλάδα, είναι πολύ πίσω. Παρασκευή και έλεγχο βιολογικών προϊόντων. Εδώ εμβόλια πολλά. Καταναλώνουμε, όμως δεν παράγονται. Ενώ για κτηνιατρική χρήση υπάρχει μεγάλη παραγωγή και άρα έχουμε απασχόληση. Καλλιτικά. Στα καλλιτικά πραγματικά έχουμε μια καλή βιομηχανία, γι' αυτό πολλοί συνάδελφοι δουλεύουν στα καλλιτικά. Τα καλλιτικά φυσικά μιλάμε για δερμοκαλλιτικά, κυρίως διακινούμε στα φαρμακεία και λίγο τα άλλα τα λεγόμενα καλλιτικά. Άρα εδώ υπάρχει διαχωρισμός δερμοκαλλιτικών και αυτό κυρίως είναι που διακινούμε το μεγαλύτερο αριθμό. Παρασκευή φαρμάκων. Αυθεντικές ουσίες. Εδώ έκανε ένας φοιτητής από την πόλη μας του Πανεπιστημίου, έκανε μια έρευνα σχετικά με τη χρησιμότητα αυτών των φαρμακευτικών φυτών. Όπου η χώρα μας προσφέρεται. Εδώ μιλάμε πλέον για νέα επιχειρηματικότητα. Κάτι καινούριο. Όπου ένας συνάδελφος θέλει να ασχοληθεί για αυτά τα φυτά, όπου οι ουσίες οι οποίες χρειάζονται για παρασκευή φαρμάκων όλες είναι εισαγόμενες. Και εδώ δεν παράγουμε τίποτα. Κλείνοντας, να πούμε κάτι τώρα για την πρακτική άσκηση. Η πρακτική άσκηση, την οποία και εμείς εδώ, τα φαρμακεία της πόλης μας, ο σύλλογός μας υποστηρίζει, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Όσα χρόνια και να μείνει ένας φοιτητής στο πανεπιστήμιο, δεν θα μάθει αυτά τα οποία μαθαίνει εφόσον βρεθεί, για το χρόνο που θα βρεθεί, μπροστά τον παγκό του φαρμακείου. Να σας πω μια ιστορία. Όταν πήγα να δώσω το μάθημα της τοξικολογίας, τον πρώτο πτυχιούχο συνάδελφο που συνάντησα μου λέει
Πόσες φορές το έχεις δώσει το μάθημα? Τι απάντησα εγώ. Τώρα έρχομαι. Εγώ μου λέει 5η φορά. Είχε κοπεί 4 φορές. Δεύτερος φοιτητής. Μου λέει, το δίνει, πάει να το δώσει? Ναι. Έχεις κάνει σκονάκι? Σκονάκι, του λέω. Σκονάκι τώρα, μένει θα ήμουν πίσω εγώ. Όχι, του λέω. Μου λες, χωρίς σκονάκι δεν θα το περάσεις. Τρίτος φοιτητής. Λες, ο καθηγητής δεν καταλαβαίνει τίποτα. Μην μιλήσω για το τέταρτο, πέμπτο, τι έλεγε. Καταλαβαίνετε με τι ψυχολογία μπήκα μέσα για να δώσω. Τι είπε ο μιλητής, ότι θα πρέπει να έχεις στόχο, όραμα για αυτό το οποίο κάνεις. Ταυτόχρονα την ίδια ώρα είχα και έτοιμο αεροπορικό εισιτήριο για να φύγω, για το εξωτερικό. Άρα έπρεπε να δώσω μάθημα αυτές τις προϋποθέσεις, αυτό που μου ανέφεραν οι προηγούμενοι, για να το δώσω. Συνεχίζω. 5 ερωτήσεις μας έβαλε. Κάνω μια ερώτηση στο κοινό εδώ. Πόσες από αυτές είστε μέσα από το βιβλίο? Μία απάντηση. Πόσες? Άλλη μια ευκαιρία. Άλλη απάντηση. Καμία. Οι απαντήσεις όλες αυτές ήσανται σε αυτόν το οποίο είχε κάνει πραγματικά πρακτική άσκηση, τις ήξερε. Μέσα στο μάθημα ήταν κατά τέτοιο τρόπο όπου εάν δεν είχες την εμπειρία δεν μπορούσες να απαντήσεις. Εγώ τις ήξερα τις ερωτήσεις λόγω του ότι είχα δουλέψει σαν φαρμακοϊπάλληλος 4 χρόνια πριν και τις γνώριζα. Άρα καταλαβαίνετε πόσο σημασία έχει η πρακτική άσκηση. Υπάρχει όμως και ένα πρόβλημα. Υπάρχει ένα πρόβλημα όσον αφορά τώρα με την πρακτική άσκηση. Ποιο είναι το πρόβλημα? Πανεπιστήμια εντάσσουν την πρακτική άσκηση σε προγράμματα ΕΣΠΑ ή σε άλλα ευρωπαϊκά προγράμματα. Εφόσον μπει μέσα εκεί, έχουμε τη λεγόμενη ασφάλεια κινδύνου ατυχήματος. Γιατί θα πρέπει το άτομο που είναι μέσα στο φαρμακείο θεωρείται ότι δεν δουλεύει. Άρα μπορεί να έχουμε και κάποιο ατύχημα. Σε ερώτηση που έκανε λοιπόν ο Φαρμακευτικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης, στην εκεί Υπηρεσία Υγείας, Κοινωνικής Μέριμνας, πήρε την απάντηση ότι οι διευθύνσεις του ΙΚΑ ερμηνεύουν ότι ο φοιτητής ο οποίος πρωτοπτυχιούχος ή μετά, στο φαρμακείο είναι κανονικά εργαζόμενος. Αν είναι κανονικά εργαζόμενος θα πρέπει να πληρώνονται ένσημα. Αν έρθουν άρα εδώ γίνει έλεγχος από την Υποθέωση Εργασίας, θα βάλει πρόστιμο. Το πρόστιμο μπορεί να φτάσει και μέχρι 10.000. Καταλαβαίνετε άρα το τι θα συμβεί εάν στην πόλη μας, που πολλά παιδιά από εσάς κάνουν πρακτική άσκηση, έρθει η Επιθεώρηση Εργασίας και εφαρμόσει τον νόμο. Υπάρχει νόμος. Εδώ λοιπόν εμείς σαν σύλλογος και ο Πανελλήνιος κάνουμε ενέργειες για να λυθεί αυτό το πρόβλημα και ζητάμε επίσης από τις σχολές αντίστοιχα να κάνουν τις δικές τους κινήσεις. Διότι η πρακτική άσκηση είναι ένα εργαλείο σημαντικό μάθησης και δεν θα πρέπει η νομοθεσία να σταματήσει ή να βάλει εμπόδιο στο να συνεχίσει. 2 ακόμη λόγια. Το σύλλογος μας εδώ στην Πάτρα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με τη σχολή, η οποία ξεκίνησε πιο οργανωμένα από το 1995. Ξεκίνησε μια καλή συνεργασία σχετικά με την πρακτική άσκηση των φοιτητών. Υπήρχαν κάποιο ευρωπαϊκό πρόγραμμα τότε, το οποίο εντάχθηκαν 30 συνάδελφοι. Το πρόγραμμα αυτό κάποια στιγμή έληξε. Οι συνάδελφοι συνέχισαν εθελοντικά και συνεχίζουν. Και τώρα συνεχίζει ένα μεγάλος αριθμός συναδέλφων, όπου δεχόμεθα τους φοιτητές. Και γι' αυτό θα τους δεχόμεθα και θα τους συνεχίσουμε. Η σύνδεση, η συνεργασία φυσικά του συλλόγου με τη σχολή είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει να συνεχιστεί και να γίνει ακόμη πιο μεγαλύτερη. Λοιπόν, αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ για σας και για την τιμή που κάνατε. Ευχαριστώ.